Άλλη μια δέσμευση για την κατάργηση του άρθρου 12 του νόμου Κατρούγκαλου που αφορά τα ηλικιακά κριτήρια και το ποσοστό αναπλήρωσης της σύνταξης άκουσαν οι ηλικιωμένοι αυτή τη φορά από τον πρόεδρο της Νέας Δημοκρατίας Κυριάκο Μητσοτάκη. Σχετικά με το ποσοστό αναπλήρωσης, όπως είπε, θα επανέλθει στο 70% από 50% που είναι σήμερα σε περίπτωση εκλογής του στις εθνικές εκλογές. Μακάρι να γίνει. Είναι εντάξει δύσκολο για τις γυναίκες οι οποίες δουλεύουν. Και είναι σε αυτή την ηλικία και δεν μπορούν να βρουν και δουλειά. Πρέπει να επανέλθουν, αλλά να γίνουν ορισμένες διορθώσεις. Δηλαδή, κάποιος πεθαίνει ένστολος, εν όλα καθήκοντος, και η γυναίκα του είναι με ανήλικα παιδάκια. Παίρνει για 3 χρόνια σύνταξη και μετά σταματάει μέχρι τα 65. Αν είναι δυνατόν να ρυθμιστεί. Για τις σε νεότερη ηλικία που υπάρχουν μικρά παιδιά, που υπάρχουν έξοδα, δεν είναι δύσκολη η κατάσταση. Πολύ δύσκολη. Δεν είναι σωστό, διότι υπάρχουν έξοδα, συνεχίζονται τα έξοδα. Είναι πολλά δηλαδή που πρέπει να πληρώσουμε και πρέπει να μην κόβεται η σύνταξη. Οι σύζυγοι θανόντων πρέπει να βγουν από το καθεστώς αβεβαιότητας και ανασφάλειας, όπως υποστηρίζει ο κόσμος. Ακόμη πιο δύσκολα είναι τα πράγματα για τις χείρες, ιδίως μικρής ηλικίας, οι οποίες μάλιστα έχουν και την ανάθρεψη ανήλικων παιδιών. Με τι να ζήσει αυτή η χείρα, χάνει τον άνθρωπό της, χάνει το στήριγμά της, να μην έχει και να φάει. Τι πράγματα είναι αυτά. Θα πρέπει να ξαναπανέλθουν στην τάξη χείρα στο πρώτερη κατάσταση. Και περισσότερο, γιατί ήταν καλά και στην πρώτη, αλλά όχι και έτσι, όχι να πατάμε πτωμάτο ρε παιδιά. Δηλαδή κάπου οι αδικίες αυτές πρέπει να σταματήσουν. Δεν είναι λογικό. Δηλαδή γι' αυτό ο κόσμος είναι αγανακτισμένος, γι' αυτό... Δεν ξέρουμε τι να κάνουμε. Επιτρέπονται αυτά τα πράγματα. Μια χείρα να μην μπορεί να θρέψει τα παιδιά της. Και ειδικά οι νέες χείρες. Πρέπει να επανέλθει. Δεν έπρεπε να καταργηθεί.